Είναι κάτι αυθόρμητο το οποίο ξεκινάω στο εξής. Είμαστε. Έφυγα από το σπίτι μου μια μέρα ελάδες, ήμουν σχεδόν 18. Είπα να βρω λογαριασμό μακριά τους καυγάδες. Θα συνεχίσω την ιστορία. Διάλεξα ένα φορτηγό εσύ αφορτωμένο, μάλωσα με τον οδηγό γιατί με φώναζε μικρό κι εγώ συνέχισα με τρένο. Κάτω παιδιά παρεόλα. Έχω μάθει να κοιμάμαι με την πόρτα ανοιχτή